Πάμε. Να σας ευχαριστήσω που είσαστε εδώ. Είναι μια μέρα σήμερα η οποία ξεκίνησε με πολύ χαρμόσυνες ειδήσεις, καθώς εγκρίθηκε το αίτημα που είχε κάνει το νησί της ΚΟ για να ενταχθεί στο πρόγραμμα της στρατηγικής βιώσιμης αστικής ανάπλασης. Όπως αυτό είχε ανακοινωθεί από το πρόγραμμα των Ευρωπαϊκών Κονδυλίων, τα Ευρωπαϊκά Προγράμματα που διαχειρίζεται η Περιφέρεια. Το 2022, λοιπόν, ο Περιφερειάρχης Νοτιού Αιγαίου, ο οποίος είναι και ο διατάκτης των Ευρωπαϊκών Προγραμμάτων που χειρίζεται η Περιφέρεια και είναι διατάκτης, μάλιστα, ως φυσικό πρόσωπο, επέλεξε 4 νησιά, προκειμένου αυτά τα 4 νησιά να έχουν τη δυνατότητα να ενταχθούν στο εν λόγω πρόγραμμα. Το ένα από τα 4 αυτά νησιά ήταν η ΚΟΣ και είχαν τη δυνατότητα να προχωρήσουν και να ζητήσουν έργα από 8 έως και 15 εκατομμύρια ευρώ, τα οποία έργα αφορούν αστικές αναπλάσεις. Έτσι λοιπόν, το Δήμο Συσκό κατέθεσε τις δικές του τις προτάσεις και σήμερα έγινε πια και η ανακοίνωση της ένταξης στο πρόγραμμα αυτό. 9,6 εκατομμύρια ευρώ θα πάρει ο Δήμος της ΚΟ προκειμένου να προχωρήσει στα έργα τα οποία ζήτησε. Ένα πρόγραμμα συνολικού κόστους 10,6 εκατομμυρίων που περιλαμβάνει 20 έργα και ένα έργο άειλης δράσης. Αυτά τα 20 έργα, ουσιαστικά 20+1, θα συμβάλλουν ουσιαστικά στην αναδιαμόρφωση της πόλης της ΚΟ σε ένα πολύ ιδιαίτερο φρεσκάρισμα που χρειάζεται η πόλη της ΚΟ για να γίνει. Και ως πολίτης της ΚΟ πρωτίστως, δευτερευόντως ως έπαρχος, είμαι ιδιαίτερα χαρούμενη όπου το νησί μας θα ακολουθήσει αυτή την κατεύθυνση. Κάτι το οποίο εύχομαι πολύ γρήγορα να αρχίσουμε να βλέπουμε και σε πράξη. Έχω όμως την ανάγκη να απευθύνω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Γιώργο τον Χατζημάρκο, γιατί δεν ήταν ουσιαστικά η ΚΟΣ που διεκδίκησε αυτά τα χρήματα, αλλά ήταν ο Περιφερειάρχης που επέλεξε το νησί για να έχει τη δυνατότητα να προχωρήσει και να κάνει αυτό το αίτημα, προκειμένου να εκμεταλλευτεί τη χρηματοδότηση. Ευχαριστώ λοιπόν τον Γιώργο τον Χατζημάρκο, γιατί απαντάμε σε όλη αυτή την κατάσταση, σε όλο αυτό το κλίμα που πολλές φορές μπορεί να μας φέρνει και αντιμέτωπους ή να προκαλεί διαφωνίες ή σε όλη αυτή την τοξικότητα που δυστυχώς έχει δημιουργηθεί το τελευταίο χρονικό διάστημα, απαντάμε με έργα, απαντάμε με δουλειά. Και αυτή η δουλειά είναι που θα φέρει ευκαιρίες και αυτές οι ευκαιρίες είναι που θα φέρουν την πρόοδο. Και χαίρομαι λοιπόν που το νησί μας προοδεύει. Ευχαριστώ και θέλω επίσης να ευχαριστήσω και τους ανθρώπους του Δήμου, οι οποίοι εργάστηκαν προκειμένου να μπορέσουν να συνθέσουν αυτή την πρόταση, γιατί σίγουρα το να επιτευχθεί μία δουλειά και ειδικά τέτοια σημασίας χρειάζεται δύο πλευρές. Μπορούμε να ρωτήσουμε, εγώ με τη σειρά μου θέλω να κάνω μία ερώτηση αναφορικά με αυτές τις προτάσεις. Είπατε ότι ο Δήμος Συσκό έκανε κάποιες κρίσιμες προτάσεις στην περιφέρεια, επήλθε η χρηματοδότηση. Υπάρχει κάποιο χρονικό περιθώριο που θα δούμε τα έργα να ξεκινούν ή αυτή είναι μια απάντηση την οποία θα μας τη δώσει ο Δήμος? Και το δεύτερο ερώτημά μου αναφορικά με αυτό είναι αν θα έχει την επίβλεψη η περιφέρεια για αυτά τα έργα. Θέλω να πω ότι θα σταθούμε όπου χρειαστεί δίπλα σε αυτές τις διαδικασίες. Σε ό,τι χρειαστεί θα είμαστε δίπλα στο Δήμο προκειμένου να προχωρήσει την εκτέλεση. Η εκτέλεση θα πρέπει να ξεκινήσει στο επόμενο χρονικό διάστημα και υπάρχει ένα εύλογο χρονικό διάστημα στο οποίο θα πρέπει να ολοκληρωθεί. Όμως υπάρχει για κάθε ένα έργο χρονοδιάγραμμα όπου οι τεχνικές υπηρεσίες πια του Δήμου θα προχωρήσουν και θα μας το δώσουν. Γενικότερα αυτά τα έργα αφορούν στη βελτίωση της ποιότητας ζωής των κατοίκων της ΚΟ μέσα από αναβαθμίσεις του αστικού και του φυσικού περιβάλλοντος, στο κομμάτι της κινητικότητας, έξυπνης κινητικότητας, στο κομμάτι της ενεργειακής αποδοτικότητας των κτηρίων. Έχουμε μάλιστα και ένα σχολείο το οποίο είναι ενταγμένο μέσα το δεύτερο δημοτικό για αναβάθμιση και για προσθήκη 2 αιθουσών και πάρα πολλά έργα τα οποία θα αρχίσουν να φαίνονται. Μπορείτε να μας πείτε περιληπτικά, έτσι, όχι όλα, γιατί φαντάζομαι είναι αρκετά, έτσι, λοιπόν, βεβαίως, στοχευμένα κάποιες περιοχές της πόλης μας. Έχουμε αναπλάσεις συνοικιών, όπως είναι τα Λαϊκά, όπως είναι τα Κρητικά, ανάπλαση πλατείας Κονίτσης, της οδού Ελευθερίου Βενιζέλου, είναι αναδιαμόρφωση των πεζοδρομίων στην Γρηγορίου Πέμπτου, αναβάθμιση του βρεφονηπιακού σταθμού στην Αβέροφ, αναδιαμόρφωση οδού Υποκράτους,
Είναι το πράσινο στην είσοδο της πόλης, προμήθεια ηλεκτρικού λεωφορείου για την έξυπνη κινητικότητα, αστική ανάπλαση στο λιμένα, ποδηλατόδρομος, ο οποίος περιφερειακός ποδηλατόδρομος που θα ενώνει Κάζα Ρωμάνα με τη Μαρίνα και μία σειρά από έργα τα οποία πραγματικά έχει ανάγκη το νησί αυτό για να τα δει και οι κάτοικοι αλλά και οι επισκέπτες και εύχομαι να τηρηθούν όλα τα απαιτούμενα χρονοδιαγράμματα. Η περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου αποδεικνύει εμπράκτως ότι είναι εδώ, καθώς οικός υπήρξε και θέλω να το τονίσω αυτό, ο ονομαστικός αποδέκτης της συγκεκριμένης πρότασης. Οικός, Ισήρος, η Κάλυμνος και η Νάξος. Υπήρξαν οι αποδέκτες της πρότασης και η επιλογή του Περιφερειάρχη Νοτιού Αιγαίου.